Άγιος Πατελεήμονος ήταν από την οικομήνια της Ασίας, της ιστορικής σας εκείνης περιοχής, όπου εφέτος έχουμε τα 100 χρόνια από τότε που τελειώθησαν από εκεί και η Εκκλησία της Ελλάδας και το ελληνικό έθνος αφορμή θυμήθηκε ιδιαίτερως τα γεγονότα εκείνα τα θλιβερά γεγονότα που εξεδίωξαν ως Έλληνας από τη Μικρά Ασία. Και έτσι ολόκληρο το 22 που είναι συμπληρώνονται 100 χρόνια, το πανηγυρίζομαι όχι με θλίψη βέβαια, με στεναχώρια και ερχόμεθα να μία και είναι μια, η πανηγύρια μας είναι μια διαμαρτυρία για αυτά τα οποία έκαναν οι αγόρφωσοι. Λοιπόν, από εκεί προέρχεται. Η μητέρα του ήταν ευλαβεστάτη Αγία Ευούνη, που είναι καταφράγει μεταξύ των Αγίων και την πανηγυρίζομαι από την Ορθόδοξη στην Ορθόδοξη Εκκλησία και εδώ στην Μητρόπολη μας κάναμε και ένα μοναστήρι στον Άγιο Παντελεήμονα Μητέο που το δώσουμε το όνομα της Αγίας Ευούνης της μητέρας του Αγίου Παντελεήμονος. Όταν έκανα τα δικαιολογητικά και τα έστελα εμικρήτησαν από την Ελλάδα και συνεχεία πήγαν στο Υπουργείο να εγκρίνει και το Υπουργείο για να εκδοθεί χωρετικό διάταγμα. Έλεγαν στο Υπουργείο πού το βρήκε αυτό το όνομα όταν το αποκτήρε Ευούνη. Ήταν Αύγουστος. Ήταν και λέω αν θα ψάξεις το γεωλόγιο της Εκκλησίας θα δεις ότι υπάρχει και αντί Ευούνη είναι η μητέρα του Αγίου Παντελεήμονος. Ήταν εσπούδασε, καλοκήθηκε πνευματικός από τη μητέρα. Έγινε πιστός χριστιανός, εσπούδασε την ιατρική επιστήμη. Όχι μόνο την επιστήμη της ιατρικής, αλλά και ερώτηκε με τον όλη τη δύναμη της ποιητικής στήριξης υπηρέτης των αγόρων, των ευλαβεμένων, των θλιμμένων, των παραστρατημένων ανθρώπων που υπήρχε αντιστοιχημένος άνθρωπος. Εκεί έρχεται και ο ίδιος και παρηγούσε και ξεκούραζε τους πονεμένους και ασθενείς άνθρωπους. Λοιπόν, έτσι μετά αποδόθηκε τον Αυτοκράτορα, τότε που ήταν Αυτοκράτορα, καταφορούσα και ο κράτος ήταν ο Διοκλητιανός, ο πως πληρός και απάνθρωπος Αυτοκράτος του Στρώμη. Πρέπει να πούμε εδώ ότι τους διοκλούς των Ρωμαίων Αυτοκρατόρων δίκησε στην Εκκλησία περίπου 25 εκατομμύρια μάρτυρες, πατριαρχάτες, δεσποτάτες, άντρες, γυναίκες, μικρά παιδιά, κοριτσάκια, τα οποία δεν είχαν κάνει τίποτα άλλο παρά ομολογούσαν και λέγανε ότι είναι χριστιανοί ορθόδοξοι. Και μόνο ότι εξέλιξαν και λέγανε ότι πιστεύουν τον Χριστό στη Νέα Χριστία, αυτό ήταν ικανό να επιβληθούν στον Αγίο και οι μέσες αφορά. Και έτσι έχουμε εκατομμύρια μάρτυρες και εκπορτάζει και πανηγυρίζει κατά διαστήματα η Αγία μας Ορθόδοξη Εκκλησία. Εμείς πανηγυρίζουμε τον Άγιο Παντελεήμονα, τον μεγάλο μάρτυρα που υπέστη πολλά από τον Αυτοκράτορα και μαρτύρησε για την δόξα του Χριστού και έτσι προτιμούμε και εμείς ιδιαίτερα. Και παρακαλούμε να έχουμε τις προστασία του, τις πρεσβείες του και πάντοτε να τον επικαλούμε αυτά σε οποιαδήποτε δύσκολη στιγμή. Αυτά λέγω απόψε, αύριο
Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.